Όχι, εγώ σε πήρα. Τι με πήρες, εγώ σε κάνω. Όχι, γιατί θα πέσω. Από εδώ ρε πράγμα. Κατέβηκε, ρε. Όλα σου γάνει. Όλα σου γάνει. Ωραία μαλάκα. Φοβήθηκα και έκοψε. Εντάξει, πάλι καλά το βγάλει. Παλικάρια, μπορεί να τα πούμε πιο μέσα. Έγινε φίλος. Θα το κάνουμε άλλη μία, είναι ωραίο. Πάμε να βγάλουμε το άλλο. Είναι ωραίο. Αλλά δεν θέλει να φοβηθείς εκεί μπροστά. Βασικά δεν θέλει γκάκι. Το πας γκρου, γιατί το κάνει. Και χάνει. Πιο μαλά. Ναι, θέλει. Δεν θέλει. Και άμα σε πω εγώ μαλακία, Δευτέρα τον να πάω και Έβαλα πρώτη ο μαλάκας. Για χαρά. Αλλά βγαίνει μετά από εκεί. Μετά από εκεί πηγαίνει. Ναι. Το φωτογραφώ. Εννοείται ρε. Εσύ που το βγες στο Νικολάκη. Τι δουλειές κάνατε λέγε. Εγώ το ξέρω. Γι' αυτό σε ρώτησα. Πες το να... με τον Κώστα τον Γραέρη έμεινα μαζί. Καρακατσάνης. Το βλέπω στο βενζινάδικο τώρα. Ναι. Στο ΕΤΕΚΑ, μπράβο, ναι, ναι. Δεν εννοείται.